Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, είμαστε εδώ στο γήπεδο κάτω Χαλανδρίου και στην προπόνηση του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας, ο οποίος μετέχει στο δεύτερο όμιλο της Α κατηγορίας και στις 5 πρώτες αγωνιστικές έχει μία νίκη, μία ισοπαλία και 3 ήττες. Μαζί μας έχουμε τώρα τον ποδοσφαιριστή του Απόλλωνα, τον Ορέστη Χατζή. Ορέστη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, Ορέστη, στις 5 πρώτες αγωνιστικές ο Απόλλωνας έχει μία νίκη, μία ισοπαλία και 3 ήττες. Θα μπορούσατε να είχατε μεγαλύτερη βαθμολογική συγκομιδή? Σίγουρα τα αποτελέσματα θα μπορούσαν να είναι καλύτερα και πάντα θα μπορούν να είναι. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το επόμενο παιχνίδι που είναι με τα Σούρμενα, πολύ δύσκολος αντίπαλος. Και δουλεύουμε από τη Δευτέρα για αυτό το παιχνίδι. Εννοείται ότι θέλουμε να κερδίσουμε. Και πιστεύω ότι με τη σκληρή δουλειά και αν είμαστε προσιλωμένοι στο πλάνο, θα έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ο στόχος του Απόλλωνα είναι να εξασφαλίσει γρήγορα την παραμονή του στην Α Αθήνας. Ο στόχος του Απόλλωνα είναι να βελτιώνεται κάθε μέρα. Σε συνδυασμό με αυτό είναι να έρχονται οι νίκες και στο τέλος βέβαια η όσο δυνατόν γρηγορότερη παραμονή στην κατηγορία. Ακολουθεί τώρα, Ορέστη, το παιχνίδι με τα Σούρμενα. Βέβαια. Δύσκολο παιχνίδι. Για μας το κάθε παιχνίδι είναι μοναδικό, έχει τις δικές σου ιδιαιτερότητες. Εμείς θα το κοιτάξουμε με την ίδια προσοχή. Ήδη έχουμε αρχίσει να αναλύουμε τον αντίπαλο, να βλέπουμε τα δικά μας λάθη από το παιχνίδι από τον Ελυσιακό. Και θα τα δώσουμε όλα όπως και σε κάθε παιχνίδι. Ωραία. Να σε ρωτήσω τώρα και για τη φάση με το fair play που κάνατε στα τελευταία λεπτά του αγώνα με τον Ελυσιακό. Πες μου, αν θυμάσαι, πώς έγινε η φάση. Θυμάμαι, πώς... βέβαια. Ωραία, πες μου, ορίστε. Ήταν μια φάση που μετά από corner πήγε ο αντίπαλος παίχτης να διεκδικήσει την κεφαλιά. Πήγε και ο δικός μας παίχτης να διεκδικήσει να βάλει goal. Και σε εκείνη τη φάση τραυματίστηκε ο παίκτης του Ελυσιακού, έπεσε κάτω. Πήρε την μπάλα η ομάδα του Ελυσιακού και πήγε να εκδηλώσει επίθεση. Αμέσως την κλέψαμε και πήγαμε να βγούμε στην αντεπίθεση. Και στην προσπάθεια του επιθετικού μας να περάσει τον τερματοφύλακα, αυτός την έπιασε εκτός περιοχής. Και δέχτηκε την κόκκινη κάρτα. Δέχτηκε την κόκκινη κάρτα, σωστά. Είχατε το φάουλ και θα μπορούσε να το εκτελέσει ο Μήτρου, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Βεβαίως, ναι, ναι. Και τι αποφασίσατε? Είναι πολύ καλός εκτελεστής. Αποφάσισε η ομάδα με τις αξίες και τα ιδανικά που αντιπροσωπεύει να τηρήσει το fair play που είναι πολύ βασικό πιστεύω για να δειχτεί ακόμα περισσότερο το αθηναϊκό ποδόσφαιρο και αποφασίσαμε να παίξουμε πίσω την μπάλα. Ωραία. Και να συνεχίσουμε την επίθεσή μας από πίσω. Συγχαρητήρια, Ορέστη. Λοιπόν, πώς είναι το κλίμα μεταξύ σας? Είστε μια παρέα? Είμαστε μια παρέα. Τα αποτελέσματα είναι αλήθεια ότι δεν μας έχουν βοηθήσει, αλλά πιστεύω σε αυτούς μας. Παιχνίδι με παιχνίδι έχουμε όλο και περισσότερη αυτοπεποίθηση και πιστεύω ότι με τη σκληρή δουλειά θα έρθουν και τα αποτελέσματα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Και η συνεργασία σου με τον προπονητή, τον Χρήστο τον Βλάχο και το υπόλοιπο team? Όλο το team, όλα αυτά τα χρόνια, με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και τους το αναγνωρίζω. Θέλω κι εγώ με την προσπάθειά μου να τους δείχνω ότι έκαναν σωστά και με ανέβασαν από το παιδικό και τους νέους στην πρώτη ομάδα και προσπαθώ σε κάθε προπόνηση να γίνομαι καλύτερος υπό τις οδηγίες τους. Ο Απόλλωνας έχει πολύ καλές ακαδημίες, πολλά παιδιά και όπως και εσύ που προέρχεσαι από τις ακαδημίες και παίζεις τώρα στο ανδρικό τμήμα. Ναι. Όνειρό σου αύριο μεθαύριο να παίξεις σε ομάδα ανώτερης κατηγορίας όπως και άλλοι συμπαίκτες σου. Τώρα παίζουν σε ανώτερη κατηγορία. Πέρσι, αν δεν κάνω λάθος, είχε τον Κουστουμπάρδη εδώ συμπαίκτη. Ναι, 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 ο οποίος ναι, τώρα είναι στη ΓΑΜΑ Εθνική. Ναι, ναι, ναι. Εμένα στόχος μου είναι να βελτιώνομαι προπόνηση με την προπόνηση. Κοιτάζω μόνο το παρόν. Το μέλλον θα έρθει και αυτό. Αλλά κοιτάζω το παρόν και θέλω να βελτιώνομαι σε κάθε προπόνηση και δεν κλείνω καμία πόρτα. Αλλά αυτή τη στιγμή είμαι συγκεντρωμένος στην ομάδα μου. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ.